enable these types of free body interfaces to occur between, say, a community centre in Limassol and a community centre in London, where maybe the young people could talk through some of the issues they have, get to know each other. And if you take that to the next scale, it could be used very well for diplomatic discussions, for advocacy, to deal with some of the problems of this complex and difficult world. Well, yesterday I met a taxi driver and I talked about the conference with him, and he said, you know what a true hero is somebody who can make a family grow here in Cyprus with very little resources and so on. So I think the true heroes are everybody. We're all kind of true heroes in one way or another, at one point or another in our lives. Από την Κύπρο, η Κύπρος τα έχει όλα. Έχουμε τη θάλασσα, έχουμε τα βουνά, έχουμε την ιστορία, έχουμε τον πολιτισμό, έχουμε τα πάντα. Εκείνο που ίσως να λείπει είναι η περηφάνεια. Νομίζω λείπει μας λίγο η περηφάνεια για τον τόπο μας. Και πιστεύω ότι για κάποιος για να είναι περήφανος πρέπει να αγαπήσει πρώτα το αντικείμενο. Και για να το αγαπήσει πρέπει πρώτα να το γνωρίσει. Οπότε το μήνυμα μου είναι απλό. Να γνωρίσουμε την Κύπρο, την ιστορία της Κύπρου μας, τον πολιτισμό, με το να αφιερώσουμε χρόνο σε τούτο. Να πάρουμε τα πράγματα λίγο πιο αργά, να κοιτάξουμε λίγο πιο στενά τον τόπο μας. Επειδή ξέρεις, παίρνουμε τα όλα σαν δεδομένα. Είμαστε ανθρώποι της συνήθειας. Έχει πολλά layers πίσω από το τι βλέπουμε στην επιφάνεια. Και έτσι πιστεύω ότι θα δημιουργήσουμε μια νέα Κύπρο, τουλάχιστον και στην αντίληψή μας, αλλά και στην αντίληψη αυτών γύρω μας. Καταρχάς θα πούμε ότι και από πέρσι στηρίζει το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας το θεσμό του TED, τα TEDx. Ουσιαστικά έχουμε και ένα δικό μας, το TEDx University Νικοσιάνη, επιτρέπεται να το πούμε. Αλλά βέβαια δεν μπορούσαμε να λείπουμε και από το TEDx Limassol. Ήμασταν και πέρσι, δυναμικά εδώ φέτος στο TEDx Limassol. Μεγάλη ικανοποίηση, μεγάλη χαρά. Είναι για μας αποστολή, μέρος της αποστολής μας να πούμε. Η καινοτομία είναι από τις πτυχές χαρίσματα μιας ουσιαστικής παιδείας που συχνά μένουν στο περιθώριο. Οπότε εμείς θεωρούμε χρέος μας, μέρος της αποστολής μας, να αναδείξουμε αυτές τις πτυχές, αυτά τα χαρίσματα, να καλλιεργούνται αυτά όσο καλύτερα μπορούν, ουσιαστικά. Γι' αυτό λοιπόν είμαστε και χορηγοί, υποστηριχτές σταθεροί των TEDx εκδηλώσεων και δι του TEDx Limassol. Η MTN για δεύτερη χρονιά στηρίζει το TEDx Limassol. Σίγουρα η απόφαση ήταν εύκολη, διότι είναι ένας πολύ σημαντικός θεσμός παγκοσμίως, αλλά και τώρα στην Κύπρο, ο οποίος προβάλλει την καινοτομία, προβάλλει την δημιουργικότητα και την τεχνολογία, τα οποία είναι και χαρακτηριστικά που αντιπροσωπεύουν και εμάς την MTN. Είναι μια εκδήλωση πάρα πολύ ζωντανή, η οποία έχει πάρα πολύ κέφι και όρεξη να ακούσει νέες προτάσεις, να συζητήσει το πώς θα είναι το αύριο της χώρας αυτής και του καθενός από εμάς ξεχωριστά. Και νομίζω πάρα πολύ καλά κάνει η Τράπεζα Κύπρου να είναι εδώ σήμερα και να στηρίζει τέτοιες προσπάθειες. Να πω ότι οι νέοι είστε τόσο υπέροχοι που μας συγκινείτε καθημερινά με τη συμπεριφορά σας, με τον καθοσπρεπισμό σας. Εσείς μας δίνετε μαθήματα, σας λατρεύουμε, πρέπει εμείς να κάνουμε ό,τι μπορούμε για σας. Ακόμη είπατε κάτι άλλο μια φορά σε ένα συμφοιτητή μου, ο οποίος έπαιρνε λεφτά για κάποιον ο οποίος ήταν άρρωστος, συμφοιτητής μας, και του είπα, τι έχει το παιδί, μήπως θέλει νεφρό? Είναι νεφροπαθής, αν γίνεται να πάρει το δικό μου. Και το εννοούσα.
να αφήσω έναν νέο άνθρωπο να ζήσει, όχι εγώ η οποία είμαι πλήρης ημερών. Well, I think, it's not always possible because sometimes we have what I call a bad day, where everything you try doesn't work out, but on a good day, I think the most important thing is to open up to new experiences and not to always find an excuse as to why you shouldn't do something. We all have this tendency to hold back a bit, and instead of going for stuff, we say, well, tomorrow I'll do it. Today I'm going to have to do my washing, or today I got to make my bed. Whereas, tomorrow might never come. And the most important thing is to decide to both trust yourself, but even more importantly, you have to trust other people. If you trust other people, that gives us a sense of community and belonging. It makes us stronger because if other people know you trust them, they open up to you and you create a kind of a bond, which makes it easier to deal with challenges because you're not on your own. You know that somebody is watching your back. Αληθινός ήρωας νομίζω δεν γνωρίζει, δεν πιστεύει ότι είναι ήρωας ή τουλάχιστον δεν ενεργεί με βάση αυτό. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να είσαι, να έχεις γερές πεποιθήσεις και όραμα και να το κυνηγάς αυτό και να είσαι πιστός σε αυτές τις πεποιθήσεις και αυτά τα πιστεύω. Όταν είσαι πιστός σε αυτόν το όραμα, νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορείς να βοηθήσεις κόσμο. Οι αληθινοί ήρωες βρίσκονται, είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν δουλειά ουσιαστική και είναι ταπεινοί και δεν τους μαθαίνουμε ποτέ τις περισσότερες φορές. Από τον Σύριο μετανάστη, ο οποίος κολυμπάει από την Τουρκία μέχρι τη Λέσβο και κουβαλάει το παιδάκι του και δεν το ακούς καν, ας πούμε, μέχρι ένα δάσκαλο ο οποίος διδάσκει σε ένα χωριό που δεν έχει ούτε πίνακα, ας πούμε, δεν έχει καθόλου facilities για να βοηθήσει. Όλα αυτά είναι σημαντικά και δεν τα μαθαίνουμε. Δηλαδή δεν μπορώ να εντοπίσω ένα άτομο συγκεκριμένο από τις εκατοντάδες χιλιάδες παραδείγματα καλών πρακτικών και ηρωικών που υπάρχουν ανάμεσά μας. And that if we lived a life, all of us lived our lives without concern for how people considered us. If at the same time we live good lives of compassion and care for the people around us, then we're living fuller, richer lives and making the world a better place. These people are the people that inspired me to, want to do something like that. And I believe that, music can change things. It can influence people. When people pay attention, I grew up listening to music in all the hard times, learning stuff about the world through music. So yes, it can be a very powerful tool, I believe. I think a hero is someone who recognizes their fears, tries to understand why they are feeling scared, but also overcomes it, because you can't let your life be defined by your fears. Who has a passion of something or someone, and they just go for it. They don't have any worries about what they're going to do. They just go for it. Having that kind of positive attitude, that's a hero. Now I got thoughtful as well. I mean, for me, it's somebody who, no matter how many times they fall, they find some way to get back up, either with the help of other people or by themselves, but as long as they are able to move forward, even, by one step,
it's a victory for everybody. Να ζω την ενέργεια αυτών των μωρών, να μπορώ να είμαι μαζί τους, να στρέφομαι, να ακούω τις φωνές τους, να βλέπω μεν τις δύσκολες καταστάσεις κάτω από τις οποίες ζουν, αλλά μπορώ να δω και την ευτυχισμένη στιγμή, εκεί που πραγματικά οι προσπάθειες όλων μας παίρνουν σάρκα και οστά και βλέπεις ένα μωρό το οποίο πραγματικά δεν είχε καμία προοπτική, καμία πιθανότητα έστω και να ζήσει, όχι μόνο να μπορέσει να προοδεύσει. Βλέπεις ένα τέτοιο παιδάκι πραγματικά να ανοίγει φτερά και να μπορεί πλέον να είναι ένας πολίτης της χώρας και να ζει με την αξιοπρέπεια και τα όνειρα που του αξίζουν. Someone you admire. So they could be for their talents. There's a lot of musicians I really admire, even though I'm a scientist. There are scientists I admire as well. Or they could be someone very close to you that you admire qualities that they have, whether they're brave or leaders. And I think there's different meanings for everybody. So everyone can find their own heroes to aspire to be like, I think. Was really wonderful. I mean, first of all, it's my first time in Cyprus, so that was really a pleasure. Everyone was so wonderful and so welcoming, and we've had just a wonderful time here. And then also, you know, to be a part of TEDx, this is my first time doing such a formal speaking engagement like this, and I was a little nervous, but it was, everyone was so warm and so encouraging, and, you know, the event just went off so beautifully, and I hope my speech was good, but I really had a wonderful time and I'm so grateful. Το TEDx Limassol ήταν μια επιτυχία. Οι εθελοντές ήταν πολύ βασικό στοιχείο, γιατί χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να διαχειριστούμε όλο αυτό που βλέπετε. Είναι μια πολύ μεγάλη διοργάνωση. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα να διαχειριστούμε. Όλη η κεντρική ομάδα χρειαζόταν βοήθεια σε διάφορα σημεία. Και οι εθελοντές είναι αυτοί που πραγματικά ήταν η καρδιά της εκδήλωσης. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, γιατί το TEDx είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς συνεδριακούς θεσμούς στον κόσμο και έχουμε τη χαρά και την τιμή να το διοργανώνουμε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στη Λεμεσό, εδώ στο θέατρο Ριάλτο, με περισσότερους από 20 ομιλητές από το εγχώριο και το διεθνές σκηνικό. Ο κόσμος έχει περάσει πανέμορφα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που η εκδήλωση μας κυλήσει ομαλά, χωρίς απώλειες και ο κόσμος έχει πάρει μαζί του πάρα πολλές ιδέες, πάρα πολλή έμπνευση.